Στις 7 Απριλίου είναι η Παγκόσμια Μέρα Υγείας και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας υποδέχεται αυτή τη μέρα με ένα νομοσχέδιο που προκλητικά ισχυρίζεστε ότι αναβαθμίζει το δημόσιο σύστημα υγείας. Γιατί στην πραγματικότητα είναι ένα ακόμα νομοσχέδιο, το οποίο θα γράφει με μεγάλα και κεφαλαία γράμματα, απογείωση της επιχειρηματικής λειτουργίας και ιδιωτικοποίηση του δημόσιου συστήματος υγείας. Η ταμπέλα θα γράφει απ' έξω δημόσιο και μέσα βέβαια θα καθορίζονται τα πάντα με βάση ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια. Επίσης, αυτό το νομοσχέδιο γράφει με μεγάλα και κεφαλαία γράμματα διεύρυνση των πληρωμών των ασθενών με μέτρα, τιμοκατάλογο κυριολεκτικά, της ζωής και των αναγκών των εργαζομένων, του λαού και των υγειονομικών. Μερικά να αναφέρουμε χαρακτηριστικά με βάση τα άρθρα του νομοσχεδίου. Νέο χαράτσι, ενός έως 3 ευρώ για κάθε παραπεμπτικό εργαστηριακών εξετάσεων, που τα εκατομμύρια ευρώ θα αφαιρεθούν από τους μεγαλοεπιχειρηματίες στην υγεία, στο φάρμακο κτλ. Καθιέρωση συμμετοχής των ασθενών στα γενώσιμα φάρμακα και άλλα, και βέβαια το έσχος με τα επιπληρωμή απογευματινά χειρουργία. Και επειδή ακούστηκαν πολλά πριν λίγο, είναι το επόμενο βήμα από τα επιπληρωμή απογευματινά ιατρία, τα οποία θεσμοθετήθηκαν επί κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό που παρουσιάζει ως ρεαλιστική λύση η κυβέρνηση στα βάσανα του εργαζόμενου λαού και των ασθενών είναι ότι ουσιαστικά βάζεται τους ασθενείς που πλήρωσαν 2 και 3 φορές να ξαναπληρώνουν. Λέτε δηλαδή ότι είναι ρεαλιστικό αυτοί που δεν μπορούν να χειρουργηθούν το πρωί γιατί το προσωπικό δεν επαρκεί και είναι κλειστές οι χειρουργικές αίθουσες, ότι αν έχουν να πληρώσουν θα μπορούν να χειρουργηθούν το απόγευμα από το ίδιο ελάχιστο προσωπικό στις ίδιες αίθουσες. Ρεαλιστική λύση όμως, με κριτήριο το ποιες είναι οι σύγχρονες λαϊκές ανάγκες για να μειωθούν οι απαράδεκτες λίστες των χειρουργείων, είναι να ανοίξετε τις κλειστές χειρουργικές αίθουσες. Μόνο στην Αττική υπολογίζονται ότι είναι 30%. Και αυτό απαιτεί προσλήψεις προσωπικού όλων των διοικητήτων, εξοπλισμό σύγχρονο. Αν άνοιγαν αυτές οι χειρουργικές αίθουσες, μιλάμε για 40.000 χειρουργία σε ένα χρόνο. Λέτε λοιπόν, για να νομιμοποιήσετε στη συνείδηση των υγειονομικών αυτό το νόμιμο φακελάκι, ότι είναι μια ρεαλιστική λύση για να δώσετε κίνητρα ώστε να ενταχθούν οι γιατροί στο Εθνικό Σύστημα Υγείας και για να αυξήσετε τους μισθούς. Ποιο είναι όμως ρεαλιστικό με κριτήριο της ανάγκης των υγειονομικών? Να καταργήσετε τις περικοπές, να επαναφέρετε τους μισθούς των νοσοκομειακών γιατρών στα επίπεδα του 2012 με βάση τις αποφάσεις του Αρείου Πάγου και του ΣΤΕ, να ενταχθούν στα βαρέα και ανθυγιεινά, να μονιμοποιήσετε τους συμβασιούχους. Αυτά είναι ρεαλιστικές λύσεις για τους υγειονομικούς που τα διεκδικούν και τους απαντάτε ότι απορρίπτονται γιατί αποτελούν κόστος δημοσιονομικό. Αντίθετα, τους λέτε, αν θέλετε να αυξήσετε το εισόδημα, πηγαίνετε πάρτε από τους ασθενείς. Τους λέτε μάλιστα ότι έχουν και ελευθερία επιλογής να ασκήσουν και ιδιωτικό έργο. Αντικειμενικά όμως κρύβετε ότι θα έχει πολλαπλές επιπτώσεις, όχι μόνο στις πληρωμές των ασθενών, αλλά και στο ίδιο το επιστημονικό έργο των γιατρών. Γιατί πώς ακριβώς θα συνδυαστεί και θα συνυπάρξει τα απαιτητικά πρωινά ωράρια, οι τραγικές ελλείψεις προσωπικού, οι εφημερίες με το εξωτερικό ιδιωτικό ιατρείο ή την εργασία σε άλλες επιχειρήσεις της υγείας. Προφανώς το ΚΚΕ εκφράζει τη στήριξή τους στους υγειονομικούς που δεν δέχονται να γίνουν έμποροι της υγείας και να έχουν ασθενείς πελάτες, που αγωνιούν καθημερινά για να παρέχουν υπηρεσίες υγείας κάτω από πολύ αντίξωες συνθήκες. Και επειδή μετράτε ακριβώς τις αντιδράσεις που υπάρχουν από τους υγειονομικούς, γι' αυτό και χθες ανακοινώσατε την τροποποίηση του άρθρου 7, ώστε να ενταχθούν και οι ιδιώτες γιατροί στα επιπληρωμή απογευματινά χειρουργία. Και ξέρετε, η κριτική που σας κάνουν τα άλλα κόμματα, και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟ και άλλοι, είναι το καλύτερο πλυντήριο της πολιτικής που εφαρμόζεται και στην υγεία. Γιατί εμείς δεν σας κάνουμε κριτική γιατί δεν έχετε βρει τα ποσά από το Ταμείο Ανάκαμψης για να προχωρήσετε τα απογευματινά χειρουργεία. Εμείς σας κάνουμε κριτική γιατί το Ταμείο Ανάκαμψης
με το Ταμείο Ανάκαμψης θα προχωρήσετε την ιδιωτικοποίηση των χειρουργείων στα δημόσια νοσοκομεία. Την ίδια στιγμή βέβαια που λόγω της κρατικής υποχρηματοδότησης και της υποστελέχωσης είναι κλειστές οι αίθουσες χειρουργικές, οι αναισθησιολόγοι είναι ελάχιστοι για να μπορέσουν να λειτουργήσουν με ασφάλεια και απρόσκοπτα όσα κρεβάτια έχουν απομείνει. Γιατί το Ταμείο Ανάκαμψης δεν δίνει δεκάρα τσακιστή για την κάλυψη των ιατροφαρμακευτικών αναγκών σε υποδομές, μέσα και επιστημονικό, ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό. Γιατί πυλώνας του είναι η έξυπνη ανάπτυξη, είναι η ανταγωνιστικότητα, είναι όπως λέει μια εύρυθμη εσωτερική αγορά υγείας. Αυτό όμως απαιτεί εργασιακές σχέσεις λάστιχο, όπως άλλωστε επιβεβαιώνεται και από μια σειρά άρθρα του νομοσχεδίου 8, 26, 45 και 47 για την κινητικότητα, το άρθρο 27. Και επειδή εκεί αναφέρεται για τη δουλειά με το μπλοκάκι, με μπλοκάκι εργάζονται στο ΝΕΟΔΗ και 25 περίπου άτομα ΠΕ διοικητικών και λογιστών εδώ και 3 χρόνια. Και με τη διάταξη που φέρνετε, η οποία περιλαμβάνει μόνο τα ΦΕΠΣΙΛΟΝ, αυτοί οι εργαζόμενοι απολύονται τον Ιούνιο. Οι πυλώνες όμως του Ταμείου Ανάκαμψης προϋποθέτουν και κάτι άλλο. Προϋποθέτουν και την παράδοση υπηρεσιών υγείας ολοένα και σε περισσότερους ιδιώτες. Και αναρωτιόμαστε, δεν είναι η ιδιωτικοποίηση του δημόσιου συστήματος υγείας ο αξονικός τομογράφος ή ιδιώτης στο νοσοκομείο της Νίκαιας? Δεν είναι η ιδιωτικοποίηση του δημόσιου συστήματος υγείας η ανάθεση μέρους των εργαστηριακών εξετάσεων των δημόσιων νοσοκομείων και κέντρων υγείας σε ιδιωτικές διαγνωστικές επιχειρήσεις? Η εκχώρηση της φύλαξης της ήτης της καθαριότητας σε εργολάβους? Και επειδή επικαλείστε την ευρωπαϊκή πείρα συνέχεια, αναρωτιόμαστε τι έχετε να πείτε όταν περίπου το 42% του πληθυσμού στα κράτη-μέλη της ΕΕ, σύμφωνα με έρευνα του Ευρωπαϊκού Παρατηρητηρίου Συστημάτων Πολιτικών Υγείας, εκτιμά ότι το 2022 δεν μπόρεσε να καλύψει ιατρικές ανάγκες λόγω υψηλού κόστους, μεγάλης αναπονής και μη προσβασιμότητας. Προφανώς και το νομοσχέδιο είναι ένα ακόμα βήμα στην πολιτική σας που οδηγεί στη μεγαλύτερη προσαρμογή των δημόσιων νοσοκομείων σε αυτοχρηματοδοτούμενες μονάδες που πολλούν απευθείας υπηρεσίες στα ασφαλιστικά ταμεία και στους ασθενείς. Και επιτρέψτε μου ένα σχόλιο, δεν γίνεται να μιλάμε για πολιτική υγείας υπέρ του λαού και να συνυπάρχει αυτό με την επιχειρηματική λειτουργία. Το ΚΚΕ λοιπόν έχει συγκεκριμένες προτάσεις, αύξηση της κρατικής χρηματοδότησης στην υγεία, μαζικές προσλήψεις μόνιμου προσωπικού, πλήρους και αποκλειστικής απασχόλησης, μονιμοποίηση όλων των ελαστικά εργαζόμενων, κατάργηση όλων των πληρωμών και συμμετοχών των ασθενών στην ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, κατάργηση των επιπληρωμή απογευματινών ιατρίων. Γιατί ακριβώς για μας είναι βασικός ο αγώνας στο πλευρό των ασθενών, του ελληνικού λαού, των υγειονομικών, για αποκλειστικά δημόσια και δωρεάν υγεία, χωρίς επιχειρηματική δράση. Είναι αυτή ακριβώς η υγεία που θα έπρεπε να είναι κοινωνικό αγαθό και όχι εμπόρευμα, γιατί στη ζωή δεν μπαίνει τιμοκατάλογος.